φίλου μου. Στη δουλειά είμαι, ναι, ναι. Ποια είναι η Wendy, Οδυσσέα? Ποια είναι η Wendy? Το μπεργκεράτορ στην Αμερική, λες το Wendy's, ναι, τα ξέρω. Τι είναι το Baconator? Τι είναι το Baconator που δεν με το έχει κάνει εμένα? Το Baconator είναι το μπέργκερ το οποίο έχει κάνει θράψη. Θέλω Baconator! Baconator! Θα στο... Baconator! Θα στο κάνω! Baconator! Θα στο κάνω! Baconator! Baconator! Θέλω να ηρεμήσεις. Baconator! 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 Το έχω ξαναπάθει αυτό. Καλά, ρε. Θες άλλο μπέργκερ? Τα επεισόδια θες να έχουν ήχο? Ναι. Όταν γράφω. Εννοείς το... Θες, όταν μιλάς να ακούγεσαι. Τόση ώρα γράφουμε. Άμα θες να ακούγεσαι. Δεν κατάλαβα. Άμα θες να ακούγεσαι κιόλας, εγώ δεν κατάλαβα. Νομίζω ότι θα κάνεις μηνύματα. Άμα θες να ακούγεσαι. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε ακόμα μια Παρασκευή. Ελπίζω να ακούγομαι αυτή τη φορά στους Τζάρφετ. Όποιος μας βλέπει πρώτη φορά, κάθε Παρασκευή ανεβάζουμε βίντεάρες. Συνήθως 2 και 4 ακριβώς. Τώρα, άμα καθυστερήσουμε και λίγο, εντάξει, μωρέ, τι έγινε, Θεσσαλονίκη είμαστε. Λοιπόν, και σήμερα θα κάνω. Τον αγαπάω, ρε, πούσουμε, τι να κάνω. Με έχει φάει την ψυχή εδώ και μία εβδομάδα, το έχει δει στο YouTube. Θέλει να φάει Baconator. Ναι. Καταρχήν από το όνομα και μόνο κερδίζεις. Πολλές φορές δεν αρκεί μόνο να είναι νόστιμο, να είναι. Παίζει και το όνομα, ρε φίλε. Εντάξει, πριν μια πάω μέσα να κάνω check το μικρόφωνο, σου λέω το έχω. Ναι. Άσε, βέβαια, γράφει. Λοιπόν, συμφώνησε αυτό που λέω. Ότι παίζουν όλα το ρόλο του, ρε φίλε, και το όνομα. Δηλαδή τώρα Baconator το ακού και λέει εντάξει, θα το πάρω. Θα είναι, εμά. Ναι. Θα το πάρω, δηλαδή. Εγώ το όνομα ενθουσιάστηκα. Ναι. Σκέψου τώρα να πας στον κατάλογο, να δει Baconator, το αγοράζεις. Δεν έχει, τι έχει αυτό μέσα, το θέλω. Για όσους δεν καταλάβανε, θα κάνουμε copycat. Θα κάνουμε τον Baconator από το Wendy's. Δεν είναι τίποτα αμάν και τι εννοώ από άποψη δυσκολίας. Δεν είναι από άποψη δυσκολίας. Από άποψη δυσκολίας. Δεν είναι αμάν και τι. Λοιπόν, θα κάνουμε και μια πουστιά που θα προσπαθήσουμε δηλαδή να την κάνουμε. Έτσι. Girly as fuck. Γιατί. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το bacon αυτό που βλέπουμε στις διαφημίσεις που είναι. Αν δεν πετύχει. Κάτω. Κάτω είναι το σούπερ μάρκετ. Ξανά, πίσω. Bacon, σπίτι, ξανά. Μέχρι να το βγάλουμε. Πιστεύω ότι θα καταφέρουμε με τη μία. Εσύ τι λες. Λοιπόν, το διαφορετικό, ας πούμε. Το διαφορετικό. Βασικά το Wendy's είναι το μοναδικό μπέργκερ άδικο το οποίο δεν έχει στρόγγυλο μπιφτέκι. Μάγκες. Έτσι. Εμένα μάγκες. Τετραγωνίσανε τον κύκλο. Τετραγωνίσανε τον κύκλο. Δηλαδή, θες να κάνουμε εμείς ένα με τσέρκι, ρε, χριστουγεννιάτικο δέντρο και το βάζουμε έτσι μέσα. Σκέψου λίγο έτσι και να βγαίνει από το ψωμάκι. Τι. Κάτσε εδώ, βλέπει γράφει κάμερα. Φέρε το χέρι σου. Περίμενε, τι. Φέρε το χέρι. Σου δει, τι έχουμε τώρα, Οκτώβριο. Αύγουστο. Έχουμε Σεπτέμβριο, μόλις μπήκε. Ωραία, έχει Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Δεκέμβρη. Να κάνεις ένα ξεκινιάτικο μπέργκερ. Δεν θα σου πω τι και πώς. Δεν ζητάω τίποτα. Θέλω ένα ξεκινιάτικο μπέργκερ, αλλά ποια είναι τα. Θέλεις δηλαδή, ρε παιδί μου, περίμενε. Να μοιάζει με χριστουγεννιάτικο δέντρο ή. Θέλω. Ναι, δεν κάνω. Θέλεις να μοιάζει με. Ή θες να κλείσει τα μάτια σου και να πεις Χριστούγεννα. Και τα δύο. Θέλω να το βλέπει ο άλλος. Να λέει Χριστούγεννα. Είναι ένα Baconator και απλά το βαφτίσαμε χριστουγεννιάτικο. Να το δει ο άλλος και να πει αυτό είναι χριστουγεννιάτικο. Να το δει. Και μετά από τις γεύσεις, άμα το χριστουγεννιάσεις και άλλο, αυτό extra points παίρνει. Να το δει. Έχεις δύο μήνες να το σκεφτείς. Θες να είναι βρόσιμο ότι είναι πάνω. Όλα βρόσιμο.
Ναι, μην κλαίμε. Τα πάει να πάρουμε αξιδινιάτικο. Ωραία. Πάει το χέρι, το δώσε χέρι, το δώσαμε. Μπούμ, το δώσαμε. Το δώσαμε. Να το συνθέσεις και θα είναι το πρώτο χριστουγεννιάτικο μπέργκερ. Βέβαια, είχα σκεφτεί κάτι άλλο τα Χριστούγεννα. Εντάξει, τρεις εβδομάδες. Πάμε για τον μπεϊκονάδος. Αυτό που θα χρειαστούμε είναι. Φίλε μου, αδάμε, έλα λίγο εδώ πέρα να το δείξουμε. Μια σχαρίτσα. Τώρα, και του φούρνου κάνει, απλά αυτή έχει πιο κλειστά τέτοια, οπότε θα κάνει πιο έντονα τις μπούκλες. Τις περμανάντ. Ωραία. Και αυτό που θα κάνουμε, θα λέω ελαφρώς να το λαδώσω. Για να μην κολλήσει. Έχει λίπος το μπέικον. Αλλά θέλω να βοηθήσω λίγο τη σχαρίτσα να τη βάλω λίγο λίπος ακόμα. Άμα δηλαδή κολλούσε ελαφρώς κάπου, μήπως το βοηθήσουμε. Δεν το έχω ξανακάνει ούτε εγώ, η αλήθεια είναι. Μαζί σήμερα πρώτη φορά. Dynamite. Είσαι έσαι, ρε παιδί μου. Και παίρνουμε τον μπαϊκονάδος. Θα πέσει όμως το πρώτο. Δεν θα πέσει. Νομίζω το έχω. Πάμε το τρίτο. Το βρήκα, δάμ. Αμπόρτα, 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 αμπόρτα. Να βάλω αυτά τα τελειάμι. Πιστεύεις ότι πρέπει να κάνουμε ένα YouTube πρώτα να δούμε αν υπάρχει κάποιο κόλπο? Όχι, έτσι natural. Natural, δε. Λοιπόν, θα το βάλω τώρα, έχω το φούρνο στους 200 στον αέρα, θα το βάλω και θα το προσέχω λίγο. Θα είμαστε λίγο εκεί πέρα πάνω τώρα. Σιγά, σιγά. Νατός, μπορεί, μπορεί, ο Λυσιάς Γόγιο κλειδιά το κέντλι. Το έχουμε. Μπήκε, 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 μπήκε. Και κλείνω την πόρτα και φεύγουνε, δε. Λοιπόν, τα πρώτα κάνανε κάποιες μπουκλίτσες, αλλά εμείς το θέλουμε πιο πολύ. Αλλά ο Αδάμ πρότεινε μια ιδέα. Να το φτιάξουμε έτσι και να περάσουμε ένα ξυλάκι. Θα το κάνω τώρα εγώ πάνω στο ξυλάκι έτσι. Και το έχω βρέξει κιόλας αυτό για να μην καεί και πάμε να το δοκιμάσουμε. Για να δούμε. Θα το βλέπει κανένας αυτό που το κάνει κάθε μέρα και τα γελάει. Λέει, θα μου βγει. Για να δούμε. Πάμε. Και θα το κουμπίσω εδώ πάνω. Πηγαίνει καλύτερα. Μόνο πιστεύω το ξυλάκι θα ήθελα να είναι πιο λεπτό, γιατί τώρα θα κάνει μεγάλη τρύπα. Κλαίμε. Δεν ξέρω πώς το βγάλουμε, θα το δούμε. Κοίτα, το λιθό με το μικρό αντολιθίδα το βλέπω, είναι λίγο έτσι. Σαν πεταλούδα. Είναι λίγο... Πεταλούδα, είσαι ρομαντικός. Πέμπτη. Σκέφτηκα τώρα, πριν γίνει crunchy τελείως, γιατί μετά άμα γίνει crunchy τελείως μπορεί να μην βγαίνει, να το αφαιρέσω, γιατί έχει πάρει τώρα σχήμα. Λοιπόν, part 2, κάπως καλύτερα τα πράγματα. Αυτό είναι το πρώτο που βγάλαμε. Αυτό το βγάλω τώρα και θα το αφήσω να στεγνώσει επάνω εδώ. Έγινε λίγο crunch αυτό, δεν έσπασε όμως. Το αφήσω να κρυώσουν εδώ πέρα πάνω, να γίνουν πιο crunch. Πολύ καλά πήγε αυτό. Έτσι και αυτά, δεν άσχε. Ναι, ναι, καταρχήν είναι bacon. Είναι bacon. Είναι bacon. Πάω να φέρω τον κυμά και έρχομαι. Λοιπόν, τώρα ο Baconator, ο κύριος Baconator, έχει μέσα μισό κιλό κιμά. Έχει. Ναι, Baconator. Έχει δύο πάτης στο σχήμα αυτό το τετραγωνό φάση και είναι από 250 γραμμάρια το καθένα. Είναι μισό κιλό κιμά. Πάρτον. Πάρτον. Φάτον. Ωραία. Τώρα για τον κιμά. Το είχαμε ξαναπεί σε ένα παλιότερο βίντεο που είχαμε μιλήσει για τους κυμάδες. Έτσι όπως βγαίνει το μακαρόνι, ο κυμάς από την κυματομηχανή, τα είχαμε ξαναπεί, τα έτσι θα τα ξαναλέω, δεν τον κάνουμε τίποτα, ζυγίζουμε 250 γραμμάρια, το κάνουμε μπαλάκι, παπαπαπ, ελαφρώς, χωρίς να το ζυμώσουμε, να κάνουμε τίποτα και μετά θα προσπαθήσουμε να του δώσουμε το σχήμα αυτό. Υπάρχουν και τσέρκια σε αυτό το σχήμα, να δω αν έχω. Δεν έχω. Θα το κάνουμε με το χέρι. Οπότε, εγώ τώρα έχω μισό κιλό κιμά. Έχω μισό κιλό κιμά εδώ πέρα. Οπότε θα κάνω δύο μπαλάκια στη μέση, θα το χωρίσω. Δεν χρειάζεται ζύγια και τέτοια. Ζύτσα μισό κιλό, πάρτο στη μέση, κομμένο. Και θα δώσω το σχήμα. Πάμε. Λοιπόν, τώρα σε αυτό θα βάλουμε αλάτι, πιπέρι και εάν δεν κάνω λάθος,
η True, δεν μπορεί να έχουμε κανένα Αμερικάνο που έχει δουλέψει και τα Wendy's, νομίζω βάζουν και garlic powder. Δηλαδή βάζουν SPG, salt, pepper, garlic. Θες να σου βάλω και λίγο σκόρδο. Εννοείται. Σου βάλω και λίγο σκόρδο. Βάζουμε ένα τηγάνι σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Ωραία. Τώρα, λόγω του σχήματος, επειδή είναι ογκώδης, είναι και 250 γραμμάρια, έτσι. Το ξεκινάμε στην δυνατή να κάνουμε την κρουστίτσα, μετά χαμηλώνουμε λίγο. Εάν θέλουμε, όπως είχαμε δείξει στο sloppy, στο juicy Lucy, μπορούμε να το τελειώσουμε έτσι πως είναι, να το πάρουμε από εδώ πέρα και να το βάλουμε στους 180 μέσα στο φούρνο, αν το θέλουμε καλοψημένο δηλαδή. Μπορούμε να το τελειώσουμε στο φούρνο. Los Pamos! Λοιπόν, παίρνουμε σπατουλέθρος και μπαίνουμε. Τετράγωνο μπίφτεκος. Τετράγωνο μπίφτεκος. Άστο! Ψήνουμε τη μία πλευρά. Τώρα αναλόγως με τη φωτιά και το πάχος θα το ψήσουμε περίπου 5-6 λεπτάκια από τη μία πλευρά να πάρει χρωματάκι. Θα το γυρίσουμε και τσένταρ. Τσενταράδος. Οπότε, μόλις πάρει χρώμα τη μία, γκράου, το γκράου την άλλη. Αν θέλουμε να το βοηθήσουμε, αν και τώρα δεν θα χάσει το σχήμα του, το κάνουμε λίγο press, έτσι. Full press. Λοιπόν, αυτό που δεν ξέρω αν είπα πριν, το έχουμε πει βέβαια στα μπέργκερς, αλλά μπορεί να είναι καινούργιος κάποιος, έτσι, Αδάμ, μπορεί να είναι κάποιος καινούργιος. Είναι, δεδομένα. Ναι. Αφού του δώσουμε το σχήμα, ας το βάλουμε στο ψυγείο με μεμβράνη, μας φίξει, κατάλαβες, να γίνει το σχήμα έτσι ωραίο. Και μετά να το ψήσουμε, γιατί αλλιώς μπορεί να σπάσει, μπορεί να... Τα έχουμε ξαναπεί, αν είσαι παλιός θα ξέρεις. 3-4 λεπτάκια πριν βγούμε, τσένταρ. Νομίζω βάζουν μία φέτα, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω ότι βάζουν... βάζουν οι αδύναμοι. Νομίζω, ναι. Και οι αδύνατοι. Ναι. Λοιπόν, για το ψωμάκι, όπως έχουμε πει, κάτσε να πω κάτι ακόμα. Όταν κόβουμε ψωμάκια, δεν το κόβουμε έτσι πως το κόβω εγώ, γιατί μπορεί να φάτε χέρι. Τώρα έχω κόψει αρκετά. Το βάζεις κάτω και το κόβεις έτσι. Οκ. Okay. Γιατί ένας μου είχε κάνει, μου λέει, άμα το κόψετε σαν αυτόν, λέει, θα χάσετε και το χέρι σας. Που δίκιο έχεις. Οπότε μπορείς να το αφήσεις κάτω και να το κόψεις. Σφάζουμε το ψωμάκι στη μέση με βούτυρο ή στο λίπος που έχουν βγάλει τα μπιφτεγιά. Μέχρι να πάει χρώμα. Σε αυτή τη φάση βγάζουμε κάτω μάγιο, μπιφτέκι. Μπεϊκονάδος, μπιφτέκι, μπεϊκονάδος, κέτσαπ, μπουμ! Πάμε να το κάνουμε όλο πυρόλ. Είναι η μόνη φορά που σε συμφορώ που έκανες ένα μπέργκερ, επειδή έχει κρεατάδος. Μπορείς να το φανταστείς μπέικον, κέτσαπ, μάγιο, τέτοιο. Δεν γίνεται, φίλε. Δεν γίνεται. Δεν υφίσταται μαγαζί που να μην έχει μπέργκερ, που να είναι απλό, τύπου να μην έχει πολλά. Έχει ό,τι αγαπάς μέσα. Πολύ. Πολύ. Οι φωτογραφίες του Wendy's, στην προσθέση αυτό φαίνεται ναι. Μια φλωρέτα. Ενώ αυτό είναι γαμπάγα. Παγωνός γιατί στα γραμμή του Ιαλτή. Εντάξει, το ένα είναι... Κύριε φίλε, τι φαίνεται για 500 γραμμάρια το εκείνο. Ψάμα τα λένε, ναι. Ψεύτες. Αρρωστημένο μπέργκερ. Είναι άρρωστο. Είναι ό,τι καλύτερο έχετε φάει. Συνέχεια. Όλο. Η κεφάνη... Μα το δουλεύει μάλλα είναι. Nator. Hashtag. Tag. Jarfed. Μέχρι την άλλη Παρασκευή, stay tuned AF. Να το παίξουμε stay tuned. Έχω κι άλλο τι να κάνω, Λένα. Έκανε. Μάλιστα.